Έρχεται από την πόλη με όλα τα αρώματα, τις γεύσεις, τις μουσικές, τις πολύχρωμες εικόνες. Έρχεται από την πόλη με όλες τις μνήμες, τα μυστικά, τις συνήθειες, τις μαγειρικές παραδόσεις. Είναι η Μαρία Εκμετσίογλου, γνήσια πολίτισσα και μαγείρισα κορυφής. Ένας ωραίος μεζές, ένα ωραίο φαγητό που μοσχοβολάει η θάλασσα. Στις συνταγές της κρύβονται τα χρώματα των μαχαλάδων, οι ομορφιές του Βοσπόρου, οι ευωδιές των Μπαξέδων, οι πικάντικες ιστορίες της πόλης και ο έρωτας για τη ζωή. Η μαγειρική για μένα είναι αγάπη, αφοσίωση, απόλαυση και κυρίως κέφι. Τη μυρωδιά, Θέλω να μην μείνει κανένα μυστικό από τις γεύσεις και τα αρώματα που δίνουν νόημα και νοστιμιά στη ζωή μου. Είμαστε στο Καντιλί, στο σοκάκι όπου γεννήθηκα και πέρασα τα παιδικά μου παραθεριστικά χρόνια. Από την πόλη έρχομαι, με μεράκι, αφοσίωση και αγάπη. Σύντομα στο Μέγκα. Καλή σας όρεξη!